Στις 20 Νοεμβρίου του 1974, όποιοι πήγαμε μέχρι το στάδιο Καραϊσκάκη, θέλαμε να δούμε από κοντά την παγκόσμια πρωταθλήτρια Γερμανία. Όμως, από το κόρνερ του Ελευθεράκη στο Δωμάζο, η ωραία σέντρα στο πίσω δοκάρι του Μέιερ και για μένα το ρότερο γκολ που έχω δει με την ελληνική ομάδα ποτέ, του Γιώργου Δελικάρη. Ένα γκολ το οποίο όσες φορές και αν το δει κανείς και όποια αγωνία και αν το δει κανείς, το χορταίνει. Μια ακροβατική πραγματικά προσπάθεια, η οποία δεν μπορεί κανείς όσες φορές και να το δει το βίντεο, το πώς την έκανε και έβαλε την μπάλα μέσα και με τι την έβαλε, μια τούμπα στον αέρα. Και με την τούμπα αυτή έβαλε την μπάλα μέσα. Αυτό ήταν ένα εκπληκτικό πράγμα, το οποίο είναι και μέχρι τώρα φαινόμενο.